να πάω σχολείο. 5 λεπτά ακόμη. Όχι εσύ, παπά, εγώ! Σήκω! Όχι σχολείο! Όχι σχολείο! Νέμο! Νέμο, στάσου! Δεν μπορείς να βγεις μόνος σου. Θα σε βοηθήσω. Λοιπόν, πού είναι το σπάσιμο, το νιώθεις? Όχι. Καμιά φορά δεν το καταλαβαίνεις γιατί πληγή γεμίζει υγρό. Υπάρχει πουθενά υγρό? Όχι. Ζαλίζεσαι? Όχι. Πόσες ρίγες έχω? Είναι εντάξει! Πες μου πόσες ρίγες! 3! Όχι, βλέπεις, κάτι έχεις. Έχω 1, 2, 3. Μόνο αυτές. Καλά. Σίγουρα θέλεις να πας σχολείο φέτος. Δεν με πειράζει καθόλου αν δεν θέλεις. Ας περιμένουμε 5-6 χρόνια ακόμη. Παπά, είναι ώρα για σχολείο! Yes, thank you very much. Okay, thank you. Όντως τιμωρίες ήταν. Hello. Yeah, can I get that? And do you have the menthol Menthol. cigarette?